Λοιπόν, πάμε να κάνουμε και το 8. Θα το συνδέσουμε με το 3 και σύνολο να κάνουμε το 83. Να ξέρει λίγη προσοχή στην έξοδο γιατί περνάει δρόμο άσφαλτο κάθετα, οπότε με προσοχή και πάμε να το κάνουμε. Το γάμισαμε το μοτέρ. Ευτυχώς όχι. Πάμε να το ξανακάνουμε μία, γιατί μας πήρε κάτι φορά. Θέλει πιο ελεγχόμενη κατάσταση. Βγάλαμε καλύτερα αυτή τη φορά την είσοδο. Εντάξει, είναι ωραίο. Είναι πιο τεχνικό μονοπάτι αυτό. 3, το 8 αυτό. Αλλά είναι ωραίο. Είναι ωραίο. Η αλήθεια είναι ότι θα προτιμούσα να μην είμαι μόνος μου για πρώτη φορά. Αλλά δεν πειράζει. Συνετά. Συνετά. Εδώ θέλει λίγο έτσι. Έτσι.